όταν είμαι μόνος μου στα διαλύματα. Συνέχεια έρχονται και με πειράζουν. Δεν ξέρω τι να κάνω. Είμαι πολύ στεναχωρημένη. Όλα τα κορίτσια βρίσκουν συνεχώς τρόπους να με αποφεύγουν και δεν θέλουν καθόλου να είμαι μαζί τους. Δεν ξέρω. Μπορεί να γίνει αλήθεια. Δεν ξέρω καλό μπάσκετ και κανείς δεν με θέλει στην ομάδα του στο σχολείο. Επίσης τώρα όλοι αρχίζουν και με κοροϊδεύουν από τα συνάδελφα. Αχ, ελάτε να δείτε. Τι βλέπεις? Κοιτάξτε. Να σου τη στείλω. Όλοι με κοροϊδεύουν. Κανένας δεν με κάνει παρέα. Συνέχεια βγάζουν φωτογραφίες μαζί μου και γελάνε. Δεν αντέχω άλλο. Έχει γίνει σε όλους μας αντιληπτό ότι η επίλυση προβλημάτων βίας μεταξύ των μαθητών δεν είναι μία απλή υπόθεση. Εφόσον όμως γίνει αντιληπτό το πραγματικό μέγεθος της κατάστασης και η συνεργασία μεταξύ καθηγητών, γονέων, γίνει σε κλίμα κατανόησης, σεβασμού και αμοιβαίας εμπιστοσύνης, μπορούμε να ελπίζουμε πως θα βρεθεί μια λύση. Μη φοβάσαι, μπορείς να τα καταφέρεις. Λάθος! Μπορούμε να τα καταφέρουμε! Crushed veneer.